πολύ μεγάλη μετά από τόσα χρόνια. Αυτό που θέλουμε είναι τώρα, έχουμε 2 εβδομάδες, δεν έχουμε παιχνίδια, να ξεκουραστούμε και να ετοιμαστούμε σε πάρα πολύ δύσκολη συνέχεια που έχουμε και στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα. Όμως δυσφόρησε στη Λάρισα όταν ρωτήθηκε για τις εκκρεμείς μεταγραφικές υποθέσεις. Απρέπεται μια μέρα, περιμένουμε κάτι μεταγραφικά, υπήρχε μια αρνητική εξέλιξη. Παιδιά, μπορείτε μια φορά να πείτε ότι συγχαρητήρια, ομάδα κέρδισε καλά. Γιατί αυτό ρωτάμε εδώ και γιατί μειώνουμε όλη αυτή την προσπάθεια που έχουν κάνει οι παιδιά. Δηλαδή, ένας παίκτης που να έρθει να μας σώσει, δηλαδή δεν ασχολείται με αυτό. Θέλουμε, αλλά δεν είναι ότι να το κάνουμε ολόκληρη θέμα του. Εδώ η ομάδα, χωρίς απουσίες με 5 βασικών των ποδοσφαιριστών που κάνανε διαφορά όχι στην Ολυμπιακό, αλλά στο ελληνικό πρωτάθλημα δεν είχαμε σήμερα, αλλά βρήκαμε τις λύσεις να κερδίσουμε μετά από 23 χρόνια εδώ και πάλι να ξεκινάμε να ασχολούμαστε αν θα έρθει ένας παίχτης ή να σώσει την Ολυμπιακό. Αν είναι ένας παίχτης να έρθει και να μας σώσει όλους, τότε τι να πούμε τώρα. Μετά το ναυάγιο στις διαπραγματεύσεις με τον Βραζιλιάνο Φερναντίνιο της Μπαρουέρι, ο Ολυμπιακός δεν θα πραγματοποιήσει τελικώς άλλη μεταγραφή.